Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μάρκος Φαντάκης και σήμερα έχω δύο καλεσμένες μέσα στο σπίτι μου. Την Εμμανουέλα. Γεια. Δεν φαινόμαστε. Την Εμμανουέλα. Γεια. Και τη Δήμητρα. Θα παίξουμε το ναι ή όχι. Παιδιά, δικό μου το καλανιέ. Θα παίξουμε ναι ή όχι. Λοιπόν, όποιος πει ναι ή όχι χάνει. Τι κάνετε παιδιά? Μια χαρά εσύ. Καλά. Μπράβο. Καλά κι εγώ. Πώς πέρασες στο καρναβάλι χθες? Ωραία. Σήμερα. Ωραία. Σίγουρα. Ναι, καταπληκτικά. Βγαίνεις. Τι κάνεις Εμμανουέλα, καλά? Μια χαρά, εσύ. Μια χαρά κι εγώ. Μπράβο. Έχεις ωραία μάτια. Αλήθεια, ευχαριστώ πολύ. Από πού πήρες το σπρέι για τα μαλλιά? Περίμενε δεν θυμάμαι. Από ένα περίπτερο. Πώς το λένε? Δεν θυμάμαι. Ναι, αλλά κοίτα να είναι και να... Εντάξει. Ναι. Λέγε. Είπες ναι! Για να κοιτάξεις παιδιά, είναι η Δήμητρα που θα μας προκαλέσει κάτι να κάνουμε εμείς. Λοιπόν, Εγώ και η Εμμανουέλα. παιδιά. Εμμανουέλα. Μη, κάτσε. Κάτσε να από εκεί, περίμενε. Μη. Ξαναήρθαμε, λοιπόν. Από ό,τι καταλάβατε η νικήτρια είμαι εγώ. Και θα προκαλέσω τον Μάρκο να κάνει, να πει το γλωσσοδέτη, ο Τζιτζιράς, ο Μίτζιρας, ο Τζιμιτζιμιχόντιρας. Όχι, Ο Τζιτζιμιτζιχότζιρας, έλα μια ώρα. Όχι εγώ. Δεν μπορώ να το πω εγώ, ωραία. Προκαλώ τον Μάρκο να πει, ας πούμε, πέταξε ξεσπίτι από τον ήλιο και σπάτε δύο φορές γρήγορα. Άσπρη πέτρα, ξασπρί και από τον ήλιο Δεν μπορώ να το πω, λοιπόν, Εμμανουέλα. Άσπρη πέτρα, Δεν πατάω, θα βάλουμε και με σένα. Εμμανουέλα, σε προκαλώ. Να. Δεν φαίνεσαι κιόλας. Να μην λες ρε, ξέρω εγώ, γλωσσοδέτες και αυτά, ξέρω εγώ. Ό,τι θέλει. Δεν μου βάλει τέτοια. Που πες και τέτοια σου βολακίζει. Λοιπόν, Εμμανουέλα, σε προκαλώ να πάρεις τηλέφωνο μία φίλη σου, στη μαθητριά σου έξω από το σχολείο, σε απόκρυψη και να της πεις ότι σε έδιωξε η μαμά σου από το σπίτι. Και μετά να της πεις ότι κάνουμε βίντεο. Εσύ δεν θα μιλάς μέχρι να κλείσει. Ποια θα πάρεις, φαίνεσαι Εμμανουέλα? Λοιπόν, θα πάρω. Αν δεν θα πάρω ρε. Πάρτε κανονικά, να φαίνεται ότι σε παίρνει η Εμμανουέλα. Ο Μάρκος πάει για τα τουαλέτα. Σταμάτα εδώ. Ερχόμαστε.